Θεός έχει άγγελμα για κάθε άνθρωπο να το μάθει. Θέλει να το ξέρει ο καθένας. Έστειλε την μαθητά και τους είπε πηγαίνετε σε όλα τα έθνη και τους λαούς. Βρέστε τον κόσμο να το μάθουν αυτό και να το ξέρουν. Είναι το ζωτικό άγγελμα που έχει μέσα του το κλειδί της ζωής μας. Το κλειδί της επιτυχίας του προορισμού μας, του σκοπού της υπάρχουσας. Και ποιο είναι αυτό το άγγελμα. Ποιο είναι αυτό το άγγελμα. Είναι ότι η αγάπη του, ενώ εμείς είμαστε ανάγκη, μας αγάπησε. Εμείς είχαμε φύγει από αυτό και είχαμε αποκλειστεί ο Θεός. Αυτή είναι η φωνή του Κώστα Μεταλλινού. Είναι η φωνή που επί 50 ολόκληρα χρόνια ευαγγέλιζε αμαρτωλούς, εστήριζε τους ολιγόψυχους και οικοδομούσε τα παιδιά του Θεού με τα λόγια του επουρανίου πατέρα τους. Η προσωπική ιστορία του Κώστα Μεταλλινού είναι μια πολύπλευρη και πλούσια ιστορία, επειδή παρουσιάζει όλες σχεδόν τις ποικίλες περιστάσεις που ενδέχεται να αντιμετωπίσει η ανθρώπινη ζωή. Περιστάσεις δύσκολες και δραματικές, αλλά και περιστάσεις εύκολες και ευχάριστες. Έτσι, στην παιδική του ηλικία ορφάνεψε. Στην νεανική του ηλικία έζησε μέσα στη φτώχεια και στις στερήσεις. Στην αντρική του ηλικία βασανίστηκε από μια αρρώστια τόσο επικίνδυνη, ώστε χρειάστηκε κατευθείαν ο ίδιος ο Θεός να επέμβει και να τον θεραπεύσει. Αυτή η θαυμαστή θεραπεία του Κώστα Μεταλλινού ήταν ο μεγαλύτερος σταθμός στη ζωή του, καθώς και στο πνευματικό του έργο. Από τότε βρήκε τον εαυτό του. Από τότε βρήκε επίσης τη θέση και την αποστολή του στην Εκκλησία του Χριστού, ως κήρυκας του Λόγου, ως ποιμένας, ως διδάσκαλος και ως απολογητής της χριστιανικής αληθείας. Ο Χριστός με το αίμα του έκανε σωτηρία, ώστε και ο πιο μεγαλύτερος αμαρτωλός και ο πιο μεγαλύτερος εγκληματίας της ιστορίας να μπορεί να βρει σωτηρία, εάν γυρίσει και πάει στον Χριστό. Ο Θεός ετοίμασε τον δρόμο. Όλα τα δωρεά, όλα τα χάρη, διότι ο άνθρωπος δεν μπορούσε ποτέ ούτε μόνο στο αυτό να το κατορθώσει, ούτε να τα εξαγοράσει. Η δωρεά του Θεού και η χάρη του Θεού. Ο Μεταλλινός ήταν άπιστος, αλλά όχι και απειθής. Από τότε που γνώρισε τον εαυτόν του ως νέος, πολεμούσε τη χριστιανική αλήθεια με μεγάλο πείσμα και με κάθε τρόπο που μπορούσε. Η χαρά να γνωρίσεις τον Χριστό. Δεν είχα αυτό το ευτύχημα εγώ από μικρό, δεν το είχα. Και πήρα κακή κατεύθυνση. Μέχρι 20 χρονών, από τον καιρό που γνώρισα τον εαυτό μου, ήμουν εχθρός του Χριστού και κηρυγμένος πολέμου του Χριστού. Έγραφα βιβλίο εναντίον του Χριστού. Ευτυχώς δεν αφήθηκε ο Θεός να το δημοσιεύσω. Γιατί εκεί που το έγραφα, εκεί άνοιξα το μάτι μου και είδα ποιος είναι ο Χριστός. Πράγματι από τότε άνοιξαν τα μάτια του Μεταλλινού και είδε ποιος ήταν ο Χριστός. Αλλά συνάμα, ο Χριστός τον οποίον αποφάσισε από τότε να ακολουθήσει, έφερε τον νέο μαθητή του έξω στην έρημο της σκληρής δοκιμασίας και των πειρασμών. Σοβαρή αρρώστια χτύπησε το Μεταλλινό. Μια αρρώστια η οποία εξασθένισε το νευρικό του σύστημα και σήκωσε μέσα στη ψυχή του μια μπόρα αγωνίας και αμφιβολίας. Εγώ θυμάμαι όταν ήμουν άρρωστος 8 χρόνια και τηγανιζόμουν μέσα στο τηγάνι εκείνο του Θεού από τη μια μεριά και από την άλλη. Δεν είχα τότε δυνατότητα να μελετώ πολύ, διότι τα μάτια μου δεν μπορούσα ούτε δύο γραμμές να προσέξω. Είχαν εξασθενήσει το οπτικό κέντρο τελείως.
Λοιπόν, θυμόμαι μια φορά, είχα αϊπνία όλη τη νύχτα και έβγαινε η δρόσος και το πάπλωμα από πάνω πάπλωμα να μου σκέφτεται. Δεν είχα ακόμη το φως το οποίο έχω τώρα. Δεν εγνώριζα τον διάβολο, δεν το ξέρω. Ενόμιζα ότι ο διάβολος για τον χριστιανό κάθεται μακριά με ένα κλεφτοντούφεκο και άμα τον δει, μπουπ, πετάει μία. Δεν ήξερα ότι είναι μορφή πάλι, όπου στην πάλι, ως πάλι μας συμβαίνει ο λόγος του Θεού. Στην πάλι έρχεσαι κεφάλι με τον αντίπαλο και καταλαβαίνεις την αναπνοή του που σε σφίγγει και σε πιέζει. Αυτός είναι η πάλι. Δεν το ξέρω αυτό. Λοιπόν, θυμάμαι μία φράση. Έλεγα, πιθανόν λέω, να παίζει ρόλο εδώ το διάβολο. Του Μεταλλινού η διάγνωση ήταν σωστή. Σε αυτή την αρρώστια του έπαιζε πράγματι ρόλο και ο διάβολος. Και επειδή ο διάβολος είναι ανθρωποκτόνος, είχε βάλει σκοπό του να καταστρέψει του Μεταλλινού τη σωματική και τη ψυχική δύναμη. Να τον αχρηστέψει. Όπως αισθάνεται ένας όταν τον ρίχνουν μεσάνυχτα στο φουρτουνιασμένο ωκεανό. Έτσι αισθανόταν την εποχή εκείνη ο Μεταλλινός. Ο λόγος γιατί δεν τον εσκέπασαν τα νερά ήταν επειδή είχε περιζωθεί το σωσίβιο των υποσχέσεων του Κυρίου. Ο Σατανάς την εποχή εκείνη τον γονάτιζε, αλλά δεν τα κατάφερνε να τον ρίξει κάτω. Χρόνια βασανιζόταν σε αυτή την κακή κατάσταση. 7 ολόκληρα χρόνια. Ιδούτε εξιστορεί ο άλλοτε συνάδελφος και συνεργάτης του Μεταλλινού, Χάρης Καρτερούλης, ενθυμούμενος την εποχή εκείνη. 1924 μας αρρώστησε και αρρώστια βαριά. Αρρώστια που όσοι ήταν οι δικοί του από τον κύκλο των φίλων του αισθάνοντο μεγάλη θλίψη. Πού να καταφύγουμε στους γιατρούς, όλοι οι γιατροί επεστρατεύτηκαν, ντόπιοι και ξένοι. Φάρμακα όσα θέλετε. Η ασθένεια επέμενε παρόλο στους γιατρούς και τα φάρμακα, επειδή η αιτία της δεν ήταν οργανικής φύσεως. Ήταν επίθεση του Σατανά και η επίθεση του Σατανά δεν εξουδετερώνεται με την επιστήμη, αλλά με την προσευχή. Με την προσευχή. Ανέκαθεν ο Μεταλλινός επίστευε στη δύναμη της προσευχής. Στο διάστημα της δοκιμασίας του έκραζε προς τον Κύριον, αλλά ο Κύριος δεν απαντούσε. Καθώς φαίνεται, η ώρα της θεραπείας δεν είχε ακόμα σημάνει. Οι σκοποί του Θεού δεν είχαν ακόμα εκπληρωθεί. «Θεέ μου», έκραζε, «ας ελευθερωθώ εκ των βαθέων υδάτων. Σώσον με, Κύριο, λυτρωτής μου, διότι εισήλθον ύδατα έως ψυχής μου. Δεν είναι τόπος στερεός για να σταθώ. Έφθασα στα βάθη των υδάτων και το ρεύμα με κατακλίζει. Πλησίασον εις την ψυχήν μου και λύτρωσον αυτήν. Ω, Κύριε, εισάκουσον της προσευχής μου και η κραυγή μου ας έλθει προσέ. Ο Χάρης Καρτερούλης, αυτόπτης μάρτυρας της τότε καταστάσεως, μας διηγείται πώς ο Κύριος απάντησε στην τελευταία κραυγή του Μεταλλινού για βοήθεια. Αδελφοί, 6-7 αδελφοί, δεν πάμε να κάνουμε προσευχή. Δεν πάμε να τον δούμε και τούτη την Κυριακή. Και πήγαμε. Και τον είδαμε.
και μόλις μας είδε έφυγε. Αλλά εμείς μείναμε και γονατίσαμε και προσευχηθήκαμε. Ώρες, 4 ώρες. Και το θαύμα εγένετο. Και το θαύμα εγένετο. Και με τα λίγα Ιανουάριο μήνα μετά την θεραπεία του άρχισε να κηρύσει ποιος είναι ο Ιησούς Χριστός, ότι είναι και η ανθρώπινη. Ο Ιησούς Χριστός, ο μοναδικός γιατρός, είναι το πρόσωπο που καταστρέφει τα έργα του διαβόλου, όχι μόνο στο πνεύμα, αλλά και στο σώμα, με θεραπείες επί ασθενειών και παθήσεων, εκήρυτο μεταρρυνός. Προς τούτο όμως απαιτείται πίστη εις αυτόν, δηλαδή αναγνώριση εις το ότι δύναται να κάνει τέτοια θαύματα. Άνευ πίστεως δεν μπορείς να αντλήσεις από την παντοδυναμία του Κυρίου. Μη φοβού, μόνον πίστευε. Και πράγματι ύστερα από τη Θεία Επέμβαση στη σωματική υγεία του μεταλλινού, οι υποσχέσεις του Κυρίου έγιναν για αυτόν οι πλέον ζωντανές πραγματικότητες στη ζωή του. Τα πλέον δυνατά του στηρίγματα. Ο Χριστός υπόσχεται θαύματα σαν απάντηση σε προσευχή με σκοπό να νικηθεί ο Σατανάς και να δοξαστεί ο υπουράνιος Πατέρας. Δεν επιτρέπεται όμως τον άνθρωπο σε επεμβάσεις τέτοιες να σφετερίζεται τη δόξα του Θεού διαφημίζοντας τον εαυτόν του. Πρέπει, έλεγε, πρέπει να ζητάμε θαύματα για να δοξαστεί ο Πατήρ εν το Υιό. Δεν πρέπει όμως ουδέ ο ελάχιστος αντίκτυπος να υπάρχει εν το εγώ του πιστού όταν γίνει το θαύμα. Η αρχή είναι πιστεύετε για να κάνω έργα. Και ένα από τα θαυμαστά έργα ήταν η θεραπεία που έκαμε ο Θεός δια του μεταλλινού στην αδελφή του Παγώνα. Η ιδία μας διηγείται εν συντομία αυτό το θαυμαστό περιστατικό που την απάλλαξε από μια κακή αρρώστια, αυτό στιγμή. Μου επέτρεψε ο Κύριος 3 χρόνια ασθένεια, αιμορραγία. Και όλοι οι γιατροί της Κερκύρας με στείλανε για εγχείρηση. Και μάλιστα στα Αθήνας. Πήγα με το μεγαλύτερο παιδί μου στο σπίτι, του αδελφού μου. Μόλις με είδε, όταν ήλθε στο σπίτι του, έβγαλε το καπέλο του και μου είπε «Ευχαριστώ τον Θεό που σε έφερε. 20 χρόνια προσεύχομαι να μου φέρει ο Θεός έναν από το σπίτι μου να τον γνωρίσει. Εγώ να κλαίγω ότι ήρθα δια εγχείρηση και δεν την κάνω». Λοιπόν, μου λέει ο Κώστας, «Μη κλαίς, αφού δεν θέλεις να κάνεις εγχείρηση, μην κάνεις εγχείρηση». Αυτός έπειτα από 2 μέρες, δεν μου είχε επιλέξει, μου λέει «Άκου εδώ, λοιπόν εγχείρηση δεν θέλεις να γίνει». «Όχι. Πιστεύεις ότι μπορεί ο Χριστός να σε κάνει καλά?» Εγώ του είπα «Το πιστεύω». Αλλά του το έλεγα με το στόμα μου. Η ψυχή μου δεν είχε τίποτα μέσα, ούτε ήξερα τι μου λέγε. Μία μέρα. Με πιάνω από κοντά μου, τι ήξερε το διάβολο, τι ήταν, ο Κώστας δεν ήξερε. Με παίρνω από κοντά. Από μέσα στη μέση στο δρόμο και τη λέω, «Εγίνηκα όλοι όπως το πανί, σαν λεμόνι». Και μου λέει, «Τι συμβαίνει?» «Τα ίδια είμαι, Κώστα». «Τι, σου φεύγει το αίμα?» «Θα φύγει όλο αυτό», μου λέει.
Μπορείς προβατήσει να πάρουν ένα μάξι. Μπορώ, του λέω. Πρόβατη μου. Θα φύγει όλο αυτό το αίμα, θα γίνει καινούριο. Και πράγματι. Από αυτή την ώρα και από αυτόν τον λόγο δεν τελείωσε τα πάντα όλα. Ούτε ξαναείδα τίποτα πάνω μου, ούτε με εμπόδισε, ούτε τίποτα τίποτα. Από αυτή την ώρα και από αυτό το λόγο. Ο Μεταλλινός όμως δεν ήταν κυρίως θεραπευτής, αν και ο Θεός τον χρησιμοποίησε για αρκετές θεραπείες επάνω στα άρρωστα σώματα πνευματικών αδελφών. Το κατεξοχήν χάρισμά του, το από Θεού ταλαντό του, ήταν να κηρύξει το λόγο της σωτηρίας, να απλοποιήσει το Ευαγγέλιο του Χριστού στα λαϊκά στρώματα, να εκλαϊκεύσει τα καλά νέα του Θεού στο νου και στη συνείδηση του καθενός αμαρτωλού ανθρώπου. Αυτό ήταν το κατεξοχήν χάρισμά του. Υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν με λέξεις να αποκοιμήσουν ένα μικρό παιδάκι. Υπάρχουν επίσης και άλλοι που μπορούν με λέξεις να ξεσηκώσουν ολόκληρα έθνη σε επιστράτευση και σε ηρωικές πράξεις. Στο ευαγγελιστικό κήρυγμα του Μεταλλινού τα λόγια του είχαν την αποθεού δύναμη να εισχωρούν στα πλέον μυστικά διαμερίσματα της ανθρώπινης ψυχής και εκεί να ενεργούν θαύματα, αληθινά θαύματα. Διότι ήσαν λόγια δυναμικά που ξυπνούσαν την ψυχή και την παρακινούσαν για μεγάλες αποφάσεις. Όταν την Κυριακή το πρωί ανέβαινε στον Άμβονα φρέσκος και ορεξάτος για να μεταδώσει στους παρισταμένους το μήνυμα του Θεού, το πνευματικό συμπόσιο άρχιζε με ύμνο της χοροδίας. Ο Μεταλλινός αγαπούσε υπερβολικά την αρμονία και τα λόγια της χοροδίας. Μάλιστα τη θεωρούσε σαν ένα απαραίτητο συμπλήρωμα του Άμβονα. Οι ύμνοι τους οποίους αγαπούσε περισσότερο ήταν εκείνοι που έφερναν το μήνυμα της μετανοίας και της σωτηρίας του αμαρτωλού. Ύστερα από τη χοροδία ακολουθούσε η προσευχή. Μια προσευχή πλούσια σε ευχαριστία που ανέβαζε και αυτόν και το εκκλησίασμά του σε μια ανώτερη και αγιότερη πνευματική σφαίρα. Με την καρδιά μας γεμάτη από ευγνωμοσύνη ο θέμα, γεμάτη από ευχαριστίες και ευλογίες και δοξολογίες, υψούμεθα την οράση πνευματικό στα πνευματικά σου Άγια των Αγίων, τους πνευματικούς ουρανούς του, ο Κύριε, και καταθέτομεν ο Θεός σου την αιωνίαν ευγνωμοσύνη μας, την αιωνίαν λατρείαν, την τιμή, την δόξαν και τον έπαινο σε σένα. Εις τον Χριστόν προϊόν σου και σωτήρα μας και εις το πνεύμα σου το άγριο, εις τους αιώνας των αιώνων. Σε ευχαριστούμε για το μεγάλο σου σχέδιο της αγάπης και της χάριτος για μας. Σε ευχαριστούμε που μας έφερες την ύπαρξη για τέτοιο σκοπό δοξασμένο και αιώνιο. Σε ευχαριστούμε που παρακασώντας έστειλες τον Υιό και απέθανε για μας και έκανε έργο σωτηρία για κάθε ψυχή και είσαι ζωντανός και αληθινός. Σε ευχαριστούμε γιατί μας ανέβασες στα επουράνια εν το προσώπο του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και καθόμαστε κι εμείς εν το Ιησού Χριστό ενώπιόν σου και παριστάμενα προς του προσώπου της δόξης σου και του μεγαλείου. Σε ευχαριστούμε ακόμη για την ώρα αυτή, ώστε εδώ να σου στείλουμε ευλογίες και συνανοίξεις τους ουρανούς και να μας ευλογήσουν. Ο Κύριος Θεός, βρέξε βροχές αόρατες και αθόρυβες, βροχές ενεργειών αγίου πνεύματος να σου στείλει καρδιά των ασθενών άτομα.
Ναι, Κύριε, καμία ψυχή από λάμε και για διανύ, αλλά όλα να φύγουν φορταμένες, ευλογημένες, μιλημένες από σένα. Ναι, και καθημερινά να βρει εκείνο που συμφέρει να μη δώσει και να το πάρει και να σωθεί και να υποδομηθεί και να ευλογηθεί. Δοξασμένο το όνομα. Αμήν. Στους αιώνας των νομών. Ύστερα από την προσευχή, είχε τη σειρά του το μήνυμα για την παρηγορία και την ενθάρρυνση των πιστών. Πλούσιες πηγές για τέτοια μηνύματα είναι φυσικά η ψαλμή του Δαβίδ. Ο Κύριε ο Θεός μας, πολλά έκαμε εσύ Κύριε ο Θεός μου τα θαυμάσια σου και τους περιημών διαλογισμού σου δεν είναι δυνατόν να εκφραστείς εις εσέ. Εάν ήθελα να απαγγέλω και να ομιλώ περί αυτών, είτε αρβαίνω στη πάντα αριθμό. Και περίμενα τον Κύριο με υπομονή. Έφυγε προς εμέ και άκουσε τις κραυγής μου και μ' ανέλασε από λάθος ταλαιπωρίας από βορβορόδι φύλλο. Άσπισε επί πέτρα τους πόδες μου, εστερέωσε τα βήματά μου και άβαλε στο στόμα μου άσμα νέων ύμνων εις τον τρόπο μας. Τα θαυμάσια του Θεού για τον άνθρωπο είναι πράγματι αμέτρητα. Αλλά σε αυτό το τμήμα του κηρύγματός του ο Μεταλλινός από τα αμέτρητα θαυμάσια του Θεού έδειχνε συνήθως ή καθώς το έλεγε εσκιτσάριζε τα τρία κατεξοχήν δωρήματα της απέραντης καλοσύνης του Θεού προς τον αμαρτωλόν. Τρία αιώνια δωρήματα τα οποία επρόσφερε στον άνθρωπο με τρεις αιώνιες χειρονομίες. Τρεις χειρονομίες του Θεού θέλω σήμερα με δύο λόγια να σκιτσάρω μπροστά σας, οι οποίες είναι η πηγή και η στήλη όλου του άργου και του σχεδίου του τεράστιου το οποίο έκανε για μας. Πρώτον, μας έφερε στην ύπαρξη με σκοπό, τι σκοπό, να μας πάρει μαζί του, να μας δώσει τη δόξα του και την αιωνιότητα την ευτυχισμένη και να ζήσει μαζί μας και να ζήσουμε μαζί του μια οικογένεια. Γι' αυτό άνθρωπε δεν μπορείς ποτέ να ικανοποιηθείς εδώ στον κόσμο, γιατί είσαι ικανομένος για κάτι πολύ μεγαλύτερο, πολύ υψηλότερο. Και αυτό το κάτι είναι ο Θεός, ο οποίος έφερε στην ύπαρξη. Και αν εκείνο χάσει, τα πάντα έχεις χάσει. Δεύτερο, ύστερα αυτό το μεγάλο σχέδιο το δοξασμένο. Βλέπουμε και μπήκε ένα εμπόδιο μεταξύ ημών και του μεγάλου εκείνου θέρματος της δόξης. Εμπόδιο το οποίο μας απέκλεισε απέξω. Και θα είναι τα αιώνια αποκλεισμένοι. Και θα είναι τα αιώνια στερημένοι εκείνου του θέρματος του δοξασμένου. Και όχι μόνο, αλλά αιώνια καταδικασμένη μέσα σε ένα σκοτάδι και μέσα σε μια αφιότητα. Ποιο είναι το τεμπόδιο, είναι η αμαρτία. Έβγαινε η αμαρτία. Ο άνθρωπος έγινε αμαρτωλός, απεστάθησε από τον ζώντα Θεό και κόπηκε. Και έμεινε σκεπασμένος, χαμένος μέσα στο σκοτάδι. Και εδώ η αγάπη του Θεού, η μεγάλη χειρονομία του φαίνεται. Παρόλα αυτά ήρθε και μας εζήτησε. Τι λέω, ήρθε και έπρεπε να πάνε στο ξύλο του σταυρού, στα καβούρδο, για να μας καθαρίσει από τις αμαρτίες μας και να μπορέσουμε να μπούμε από πάνω στο μεγάλο σχέδιο και στη μεγάλη δόξα. Και τρίτον, το ύψος στο οποίο μας ανέβασε. Μαθαίνομαι ότι μας ανέβασε εκεί που ανέβηκε ο σωτήρας μας ο Χριστός, ο οποίος προηγήθηκε απάνω στη δόξα του Θεού. Και εκεί που μας ανέβασε, η θέση μας ποια είναι, εκάθισε απάνω στον χρόνο μέσα του Πατρός. Και εκεί κάθεται τώρα ο Χριστός,
και εκείνη η θέση στην δική μας. Πράγμα που δεν μπορεί να συνάδει καν η φαντασία και η σκέψη του ανθρώπου. Διότι ο Θεός πάνει σκέψεις και χειρονομίες σαν Θεός. Δεν είναι σαν δυο μας άνθρωπος. Ο Θεός δεν εξειδικαζεί με μικροπράγματα να μας πάρει. Αλλά δίνει αιώνιες χειρονομίες και άγριες χειρονομίες. Τι να ψάλλεις και τι να πεις. Απόσταση μεγαλεία του Θεού για τον άνθρωπο. Και έρχομαι να διηγηθούμε. Είμαστε γεμάτοι. Είμαστε ξεκινισμένοι. Όσοι έχουμε την ευτυχία αυτή να τον έχουμε αγαπήσει και να τον έχουμε πιστέψει. Το δεύτερο τμήμα του κηρύγματος ήταν αφιερωμένο στο ευαγγελιστικό μήνυμα. Εδώ έπρεπε να εξηγηθούν οι βασικές αλήθειες του θείου σχεδίου για τη σωτηρία του ανθρώπου. Το κέντρο αυτού του μηνύματος ήταν φυσικά ο Σταυρός του Χριστού. Ο Μεταλλινός εγύριζε γύρω από το Σταυρό και έδειχνε και εξηγούσε στους ακροατές του όλες τις πλευρές του Σταυρού. Το μεσητικό έργο του Χριστού, την αξία της λυτρωτικής του θυσίας, τη συνδιαλλαγή που έγινε στο Σταυρό μεταξύ του αμαρτωλού και του Θεού, το αίμα, εκείνο το αίμα με το οποίο επληρώθησαν τα λύτρα για την αιωνία σωτηρία του αμαρτωλού. Μάλιστα είχε γράψει και έναν ύμνο με αυτό το θέμα. Με το αίμα που σταλάζει από τα χέρια του στη γη, το αντίλυτρο μετράει για την κάθε μια ψυχή. Ο Μεταλλινός, με άλλα λόγια, εκήρυτε το Ευαγγέλιο του Αποστόλου Παύλου. «Ημείς κηρύττομεν Χριστόν και τούτον εσταυρωμένον». Ο Χρήστος Φραγκόπουλος ομιλεί για το Μεταλλινό βλέποντας το παράστημά του από μια διαφορετική πλευρά. Ο Μεταλλινός μπορεί να ήταν ένας διανοητής, απολογητής, δυνατός, αλλά παράλληλα ήταν και ένας άνθρωπος καρδιάς. Και λέγοντας καρδιάς εννοώ αγάπης, μαζί με τις υψηλές σκέψεις που τον απασχολούσαν, βιβλία, απολογητικές, δραστηριότητα. Σκεφτόταν και κοίταζε και τους ανθρώπους γύρω του, αν είχαν κάποια ανάγκη. Με ένα μάτι τόσο γεμάτο αγάπη, μάτι γεμάτο αγάπη, που ίσως άλλοι δεν το είχαν. Να αντιληφθούν και μόνοι τους, όχι να τους το ζητήσουν, μόνοι τους να το προτείνουν. Κάτι άλλο χαρακτηριστικό ήταν η παιδική καρδιά η οποία είχε. Και τούτη η παιδική καρδιά είχε την έκφρασή της μέσα σε εκείνο το πλατή γέλιο. Ξέρετε όλοι σας πως το σπίτι του επάνω το είχε ανοίξει πλατιά και μέσα σε αυτόν βρήκαν καταφύγιο πολλά περιστέρια, τέτοια νέοι. Είχε κάποτε φτάσει, αν δεν κάνω λάθος, και 10 και περισσότερα πρόσωπα, τα οποία φιλοξενούσε μονίμως. Μια μέρα ανοίγει η πόρτα και τον βλέπω στο γραφείο εκεί που εργαζόμουν αργότερα. Πού είναι, λέει, τα αφεντικά σου, να τα παρακαλέσω, είναι μια ψυχή, λέει, θέλει δουλειά. Να τον παρακαλέσω εγώ να του φιλήσω τα πόδια, να του δώσουν μια δουλειά, να βγάζει το μεροκάματό του. Ο Μεταλλινός δεν ήταν μόνο διανοητής και απολογητής και συγγραφέας, αλλά ήταν και άνθρωπος καρδιά. Το έργο το μεγάλο το οποίο έκανε και το οποίο μένει, διότι στάθηκε πρωτοπόρος, και στάθηκε και η ηγετική φυσιογνωμία. Πράγματι, ο Μεταλλινός στάθηκε πρωτοπόρος, στάθηκε και η ηγετική φυσιογνωμία. Τόσον η διδασκαλία του όσον και η ζωή του θα είναι για τις κατοπινές γενναίες τα δύο χαρακτηριστικά γνωρίσματα της Ελευθέρας Εκκλησίας. Για μια τέτοια ζωή και για ένα τέτοιο έργο,
Ας αποδοθεί όλος ο έπαινος και η δόξα εις τον Ιησούν Χριστόν των Κυριών μας. Το μέρος του κηρύγματος του Μεταλλινού ήταν οικοδομητικό και διδακτικό. Και στο μέρος αυτό περιέγραφε το έργο που κάνει ο Χριστός μέσα στην καρδιά του αναγεννημένου πιστού. Αφού είχε πριν μιλήσει για το λυτρωτικό έργο του Σταυρού υπέρ ημών, τώρα θα έπρεπε να μιλήσει και για το έργο του Χριστού εν ημίν. Είναι αυτό ένα έργο το οποίο φανερώνει την καρποφορία του Αγίου Πνεύματος μέσα στην εσωτερική ζωή του πιστού. Είναι αυτό ένα έργο που μεγαλώνει τον πιστόν με την ανατροφή του Αγίου Πνεύματος και τον μεταμορφώνει από δόξης εις δόξαν. Είναι τέλος αυτό ένα έργο που ζωντανεύει στην καρδιά του αναγεννημένου τις σκέψεις και τα λόγια και τα έργα του ιδίου του Χριστού. Αυτά τα βαθιά νοήματα τα παρουσίασε ο Μεταλλινός απλοποιημένα με τη βοήθεια της παραβολής του κλίματος και της κλαδιάς του. Οι κλαδιές ένα καθήκον έχουν και μια ξυπνάδα πρέπει να έχουν, να μην ξεκολλήσουν από πάνω από τον κορμό, γιατί πρέπει να κάνουν τη σκέψη ότι αν ξεκολλήσω θα μαραθώ, θα ξεραθώ και θα με κάψουν στη φωτιά και καρπό δεν θα φέρω. Να μείνεις εν τω Χριστώ, και μας λέει ο Χριστός, μείνετε εν εμή και εγώ θα σας δίνω τροφοδότηση Αγίου Πνεύματος από πάνω. Και θα βγαίνει ο καρπός. Ο καρπός! Και ποιος είναι ο καρπός? Είναι ο χαρακτήρας του Χριστού. Ο Χριστός θέλει να πολλαπλασιάσει τον εαυτό του. Σε αντίτυπα. Ο Θεός υφέρησε το μονογενή να τον πολλαπλασιάσει ακόμη με φετούσιους. Εκείνος είναι φύσιος. Εμείς είμαστε φετοί. Και να πάρουμε μέσα μας εμείς, να πάρουμε μέσα τις γραμμές του Χριστού, την αγάπη του όπως αγαπούσε εκείνος, τη συγχωρητικότητά του όπως συγχωρούσε εκείνος, την υπηρετικότητά του όπως υπηρετούσε εκείνος. Να μην έχουμε το πνεύμα της περιφρονήσεως του άλλου και της καταδίκης του άλλου. Όχι, αλλά πάντοτε συμπόνια. Εκείνος λέει, ένα λινάρι που εκάπνιζε δεν το πάτησε ποτέ, αλλά περίμενε να ανάψει και εκείνο και το περιποιήθηκε και το φύσηξε για να πάρει φωτιά για εκείνο. Δεν το πάτησε. Ένα καλάμι στακισμένο λέει, δεν το απετέλειωσε. Όχι, αλλά υστέρησε, το μάζεψε και το έβαλε στη θέση του για να σφίξει, να ξαναδέσει και να προχωρήσει. Έτσι πρέπει να είσαι, αγαπητέ. Μέσα στους δρόμους της ζωής αυτής και το πνευματικό συμπόσιο τελείωνε με έναν ύμνο και μία δοξαστική προσευχή προσέπαινον και τιμήν και δόξαν του Πατέρα, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ύστερα ο Μεταλλινός κατέβαινε από τον άμβονα και πήγαινε στην πόρτα της αίθουσας για να χαιρετήσει το εκκλησίασμά του. Να πει δύο λόγια προσωπικής παρηγορίας σε αυτούς που είχαν ιδιαίτερα προβλήματα. Να υποσχεθεί κάποια ενέργεια στον άνεργο που του ζητούσε κάποια δουλίτσα. Να μοιράσει μερικά χρήματα από το δημοσιοϋπαλληλικό του μισθό που τα έβαζε ο ίδιος κρυφά στις τσέπες μερικών αδελφών φτωχών που βρίσκονταν σε εξαιρετική ανάγκη.
Αυτά έκανε και άλλα πολλά. Και κατόπιν ανέβαινε στο σπίτι του στην Κυψέλη γελαστός και πνευματικά χορτασμένος, επειδή εκείνη την ημέρα εδόξασε τον Κύριον με τα λόγια του και με τα έργα του. Για το Μεταλλινό η ώρα του κηρύγματος ήταν το σερβίρισμα του πνευματικού φαγητού. Ένα φαγητό που το σερβίριζε πάντοτε με τα μπαχαρικά του. Πράγματι, οι νόστιμες παρατηρήσεις που έκανε εχάριζαν στο κήρυγμά του όχι μόνον εξαιρετική φρεσκάδα, αλλά και πρακτική αξία. Το χάρισμα αυτού του ανθρώπου είχε καταπληκτική απόδοση, ενώ παρουσίαζε τις σκέψεις του απλές και προπάντων τόσον παραστατικές. Αν λόγω χάρη τον ρωτούσαμε τι λέει ο λόγος του Θεού για το μυστικό του επιτυχημένου γάμου, θα μας απαντούσε: ο λόγος του Θεού μας λέει ότι αυτό το ζήτημα είναι τόσο σοβαρό, ώστε το αναλαμβάνει μόνο ο Θεός να το λύσει. Και λέει ότι παρά του Κυρίου είναι η γυναίκα η πετυχημένη και παρά του Κυρίου είναι ο άντρας ο πετυχημένος για το χαρακτήρα και για την οικογένεια. Λοιπόν, το θέμα αυτό δεν το αφήνει στο χέρι μας να το χειριστούμε εμείς και να το παζαρέψουμε. Εδώ πρόκειται να βάλει την δίπλα σου για να αντιμιλεί. Είμαι ένα διάολο, είμαι έναν άνθρωπο από κι άλλο πνεύμα μέσα του. Είτε άνδρας είναι, είτε γυναίκα. Πρωί πρωί που θα ανοίξει το μάτι σου και θα ακούσει τα αυτοί σου, θα ακούσει να σου μιλήσει κάποιος, ο οποίος ή δαιμόνια θα έχει μέσα του ή πνεύμα άγιο θα έχει μέσα του. Το μεσημέρι του θα βάζει, θα αντιμετωπίσει και θα συναντήσει είτε έναν ο οποίος έχει μέσα του αυτό το ακάθαρτο πνεύμα, είτε έναν ο οποίος είναι δοξολογία και υπηρεσία του Θεού. Και αυτό δεν είναι για μια εβδομάδα, ούτε για δύο εβδομάδες, ούτε για δέκα εβδομάδες. Είναι για μια ζωή. Τι θα πούμε όμως για το ρόλο που παίζει στο γάμο η ομορφιά? Στο σημείο αυτό μας δίνει μια πραγματικά ενδιαφέρουσα απάντηση. Ο Θεός, λέγει ο Μεταλλινός, έβαλε στους ανθρώπους διάφορα γούστα, ώστε να μην αδικηθεί κανένα. Το ζήτημα της ομορφιάς, προσέξτε, είναι σχετικό. Δηλαδή, όπως πας σε ένα ξενοδοχείο και σου φέρει μια λίστα που έχει μέσα 60 γαλιά και ένας άλλος δίπλα σου, φίλος σου, την παίρνει ο ίδιος. Και εσύ λέει να μου φέρεις. Αρνίστη πάνω. Εκείνος παραγγέλει, εμένα θέλω να μου φέρεις μία ψαροκεφαλή θαυμαστή. Αυτά και τι διαφέρει το ένα με το άλλο. Εν τούτης, για τον καθένα από αυτούς είναι εκείνο που τον γεμίζει. Έτσι λοιπόν και το ζήτημα της εξωτερικής εμφανίσεως. Ο Θεός έδωκε διάφορους τύπους, ανδρών και γυναικών. Αλλά έκανε έτσι τα πράγματα, ώστε ένας τύπος, ο οποίος εσένα δεν σε ελκύει, ελκύει άλλον. Μία άλλη σύμβουλη πρακτικής αξίας είναι η επιτυχία του χριστιανού στο επάγγελμά του. Πώς θα επιτύχω στο επάγγελμά μου? Πρώτα, πρέπει εσύ, ο οποίος ασκείς το επάγγελμα, να έχεις απάνω σου γραμμές Ιησού Χριστού. Δηλαδή, πρέπει να είσαι ευγενής. Η πρόθεση, η λεπτότηση. Τον άλλον θα τον σέβεσαι που θα έρθει μπροστά σου να σου μιλήσει. Πρέπει να έχεις υπομονή και ανοχή αν είναι ιδιότροπο. Όχι να σε πιάνουν τα νεύρα σου και να τον βρεις και να τον διώχνεις. Δεύτερο, πρέπει να έχεις μελετήσει το επαγγέλμα σου καλά. Να το κατέχεις. Είσαι ράφης να ξέρεις να λάβεις καλά. Είσαι παπουτσής να ξέρεις να κάνεις καλά παπούτσια. Άριστα παπούτσια. Είσαι ηλεκτρολόγος. Υδραυλικό, ό,τι είσαι, να το γνωρίζεις. Διότι αλλιώς είσαι υποκριτής και κλέφτης. Κλέβεις τον προϊσταμενό σου, διότι του κάνεις δουλειά μισή. Και είπαμε ότι η δουλειά μας πρέπει να είναι αφιερωμένη στον Χριστό. Να έχουμε προϊσταμενό μας τον Ιησού Χριστό. Και να δουλεύουμε σαν να δουλεύουμε τον Χριστό, όχι τον ανθρώπο. Όχι μονάχα στα πρακτικά ή στα ευαγγελιστικά θέματα, αλλά επίσης και στα θεολογικά δόγματα, ο Μεταλλινός εχρησιμοποιούσε τον ίδιο εκλαϊκευμένο περιγραφικό τρόπο.
Η δούλογο Χάριν πώς περιγράφει την απουσία του Υιού του Θεού από τους ουρανούς, όταν εκένωσε τον εαυτόν του και κατέβηκε εδώ στον πλανήτη μας για να σώσει αμαρτωλούς. Βλέπετε, οι άγγελοι είναι γνώση των μεγάλων γεγονότων της χάριτος του Ευαγγελίου, του Σταυρού του Χριστού. Όλος ο κόσμος απάνω αναστατώθηκε, εζητούσαν απάνω πού είναι ο Υιός. Και τους έλεγαν λύπη, πού πάει. Έχει κατέβει κάτω σε έναν κόσμο. Έχει κάτω, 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 σε εκείνο το αστεράκι, το μικρούλι, το μικρούλι. Εκεί πάει. Τι να κάνει εκεί πέρα, να σώσει έναν κόσμο. Παρόμοια γραμμή απλοποιημένης εξηγήσεως ακολουθεί ο Μετερινός για να παρουσιάσει και το δόγμα της απολύτου ηθικής ελευθερίας του ανθρώπου στο ζήτημα της πίστεως και της σωτηρίας του. Και ο Θεός σε δούλεψε και σε περιμένει και σε ρωτάει ο Θεός και σου λέει, ξέρεις γιατί υπάρχει και στο λέει γιατί υπάρχει, ξέρεις να φελεστώ το σκοβό. Είσαι θεραστικός εδώ στον κόσμο. Μην γελαστεί και νομίζεις ότι θα είσαι αιώνα. Όχι. Σέφερα εδώ πέρα μόνο για να ειδώ πού θέλεις να εκλέξεις θέση. Γιατί με το σταλιό εκεί πέρα ανθρώπους δεν παίρνω. Λέει ο Θεός. Εγώ σέβομαι με τον άνθρωπο. Τον έκανα ελευθερία. Τον έκανα προσωπικότητα. Και θέλω μόνο του να θέλω. Και σταθήκα εδώ για να εκλέξεις. Πού θέλεις. Θα κάνει μια εκλογή. Είτε το θέλει, είτε δεν το θέλει. Και τα κηρύγματα συνεχίζονται. Εκατοντάδες κηρύγματα. Και το πνευματικό έργο του Μεταλλινού καρποφορούσε σε κάθε τομέα και σε κάθε μορφή. Και οι μήνες και τα χρόνια κυλούσαν. Κάποια μέρα αποχώρησε από τη δημοσία υπηρεσία ο συνταξιούχος και από τότε δόθηκε ολόκληρος και απερίσπαστος στη διακονία της Εκκλησίας του Χριστού. Παρέδιδε διαλέξεις σε δημόσιες αίθουσες, ευαγγέλιζε και κατηχούσε τους συναδέλφους του, τους ανωτάτους δημοσίους υπαλλήλους, κατάρτιζε ικανούς και μορφωμένους νέους για να αναλάβουν την ευθύνη του πνευματικού έργου, συνέγραφε ποικίλα βιβλία, ευαγγελιστικά, οικοδομητικά και απολογητικά, ταξίδευε συχνά στο εξωτερικό ως εκπρόσωπος των ελευθέρων εκκλησιών, μια πολύπλευρη αλλά ευλογημένη διακονία, την οποία θα ήταν δύσκολο να φέρει εις πέρας δίχως την αφοσιωμένη συμπαράσταση της συζύγου του Αλκμίνης. Και τα χρόνια περνούσαν. Χρόνια μεστά στη μαρτυρία του Ευαγγελίου. Εκείνη την Κυριακή του Γενάρη του 1963, το πρόγραμμα του Μεταλλινού στην Εκκλησία ήταν παραφορτωμένο. Είχε το πρωινό κήρυγμα, την τέλεση του Κυριακού Δείπνου, ύστερα συζητήσεις με τους εκπροσώπους των εκκλησιών της επαρχίας και το απόγευμα δύο γάμους. Μολονότι φαινόταν οχρός και εξαντλημένος, δεν υστέρησε στις υποχρεώσεις του. Τα έκαμε όλα για να ευχαριστήσει όλους. Σαν πως να είχε προαισθανθεί πως εκείνη η Κυριακή ήταν η τελευταία του Κυριακή στην αίθουσα. Στο τέλος της συναθρήσεως ανέβηκε στον άμβονα και έκαμε την εξής αγγελία. Εγώ με μερικούς αδερφούς από επαρχία και από εδώ θα φύγουμε για 15 μέρες εις το Σούνιον και θα λείψω επομένως από εδώ 2 εβδομάδες. Θα παρακαλέσω να με βοηθείτε με τα προσευχά σας και να μας δώσει ο Θεός πνευματική ωφέλεια και ζωογόνηση εκεί που θα πάμε. Πράγματι πήγαν στο Σούνιο. Άλλες χρονιές, όταν η πνευματική οικογένεια ανέβαινε στο Σούνιο για γραφική μελέτη και πνευματική κοινωνία, ο Μεταλλινός οικοδομούσε τις ψυχές τους με ποικίλα θέματα. Αυτή τη φορά ο πνευματικός πατέρας αισθάνθηκε μεγάλη επιθυμία να μιλήσει στη συντροφιά πάνω στο βιβλίο της Αποκαλύψεως. Επί 15 ημέρες τους εξηγούσε τα διδάγματα, τις προφητείες, τις οράσεις και τις μυστηριώδεις σκηνές της Αποκαλύψεως του Ιωάννου. Την τελευταία ομιλία του και σε στιγμή πνευματικής εξάρσεως άρχισε να περιγράφει στους αδελφούς του την Άνω Ιερουσαλήμ.
με τα εξής λόγια. Την πόλη την ουρανία πάνω τι θέλουμε, μας περιμένει. Θα δούμε τι στολίδια έχει μέσα εκεί απάνω, η Άνω Ιερουσαλήμ. Έχει τον Θεό, την παρουσία του Πατέρα, έχει τον Χριστό, έχει την μακαριότητα των Αγίων απάνω. Έχει τα δέντρα της ζωής απάνω, τις πλατείες και τον ποταμό τον κρυστάλλινο. Θα τα δούμε αυτά. Αυτά είπε ο Μεταλλινός και άρχισε να προετοιμάζεται για να πάει και να δει με τα ίδια τα μάτια του τα μεγαλεία της Άνω Ιερουσαλήμ. Όταν ο Μεταλλινός εξέφρασε με τα παραπάνω λόγια την νοσταλγία του για την ουράνια Ιερουσαλήμ, ήταν απόγευμα της Δευτέρας, 21 του Γενάρη. Αμέσως τα πράγματα πήραν απότομες εξελίξεις. Το ίδιο βράδυ, περιοδικοί εμετοί κράτησαν τον άρρωστο Μεταλλινό ξάγρυπνο όλη τη νύχτα. Νόμιζε πως ήταν δυνατό κρυολόγημα στο στομάχι. Κανένας δεν είχε υποψιαστεί τον κίνδυνο. Την επομένη, Τρίτη, 22 του Γενάρη, παρέμεινε στο κρεβάτι κάποτε προσευχόμενος και άλλοτε ετοιμάζοντας σκέψεις για να μιλήσει για την ουράνια πατρίδα και για την Άνω Ιερουσαλήμ. Το βράδυ, σε μια στιγμή, παρακάλεσε τη σύζυγό του Αλκμίνη, η οποία βρισκόταν εκεί δίπλα του, τελείως ανύποπτη, να του δώσει από τη μικρή εκεί βιβλιοθήκη ένα ερμηνευτικό βιβλίο επί της Αποκαλύψεως του Ιωάννου. Και ενώ η Αλκμίνη επλησίαζε τη βιβλιοθήκη για να πάρει το βιβλίο, άκουσε πίσω της έναν ήχο ελαφρού ρόγχου. Ήταν η τελευταία πνοή του Κώστα Μεταλλινού. Θα βρεθεί σε άλλη, σε άλλον κόσμο. Θα ρίξουμε αυτό το σπίτι σου σαπλωμένο και δεντωμένο εκεί πέρα. Και τι είναι εκείνο? Εκείνο είναι το σκήνομα, το κομμάτινο μέσα στο οποίο τώρα κατοικούμε. Θα αφήνει πίσω και εδώ κάτω. Είναι αλήθεια ότι ο Μεταλλινός δεν χρειαζόταν πλέον το σκήνομά του. Έπρεπε όμως οι εν Χριστώ αδελφοί του να το τιμήσουν και ύστερα να το εναποθέσουν μέσα στο χώμα. Το μετέφεραν λοιπόν πρώτα στην αίθουσα Αλκιβιάδου 3, όπου πνευματικοί αδελφοί καθώς και μερικά από τα πνευματικά του παιδιά εκφώνησαν λόγους επικηδίους. Η χοροδία της εκκλησίας άρχισε να ψάλλει άσματα ελπίδος και νίκης. Η μεγάλη θλίψης ήταν καταφανής. Από νωρίς η μεγάλη αίθουσα πλημμύρισε από κόσμο και από στεφάνια. Ήρθαν να θρηνήσουν όλοι και από παντού. Άλλος ήρθε να θρηνήσει το πνευματικό του πατέρα, ο οποίος επί χρόνια τον έτρεφε στην πνευματική του ζωή και τον φρόντιζε στις ποικίλες του ανάγκες. Άλλος ήρθε να θρηνήσει τον αξιαγάπητο συνάδελφο του Υπουργείου, γιατί με την υπομονή και την ταπείνωσή του τον είχε οδηγήσει στο φως του Θεού. Άλλος ήρθε να θρηνήσει τον πιστόν εργάτη του Ευαγγελίου, ο οποίος επί 50 ολόκληρα χρόνια και δίχως το ελάχιστο υλικό συμφέρον κράτησε τη μαρτυρία του Ευαγγελίου ζωντανή και αξιοπρεπή και καρποφόρα. Άλλος τέλος ήρθε να θρηνήσει το θαυμάσιο άνθρωπο, τον Κώστα Μεταλλινό, και με την ευκαιρία αυτή να δει από περιέργεια πώς φαίνονται στο φέρετρο οι αληθινοί άνθρωποι του Θεού. Ο Μεταλλινός απόθεσε το σκήνομά του στις 22 του Γενάρη
1963, η ώρα 8 το βράδυ. Μία πνευματική αδελφή πλησίασε τα δάχτυλά της στο πρόσωπο του νεκρού και σφάλισε τα δύο γαλήνια μάτια του. Έκλεισε τα δύο εκείνα παράθυρα από όπου ο κόσμος επί τόσα χρόνια έβλεπε την ομορφιά της ψυχής που μόλις έφυγε. Καρδιακή εμβολή ήταν η ιατρική διάγνωση. Η ταφή του έγινε στις 24 του Γενάρη, 10:30 το πρωί. Κόντευε μεσημέρι όταν η νεκρόσιμη συνοδεία ξεκίνησε προς το πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Απόθεσαν το φέρετρο δίπλα στον ανοιχτό τάφο και όλοι μαζεύτηκαν ολόγυρα για τον ύστερο αποχαιρετισμό. Έγινε ομιλία με θέμα τη ζωντανή ελπίδα του λυτρωμένου. Οι πιστοί έψαλαν ύμνους με το ίδιο θέμα. Κατέβασαν το φέρετρο μέσα στον τάφο και ύστερα το σκέπασαν με χώματα ανακατωμένα με λουλούδια. Ο Κώστας Μεταλινός έφυγε, αλλά το πνευματικό του έργο έμεινε και θα μένει, επειδή είναι του Θεού έργο. Μολονότι δεν ακούεται πια η φωνή του, όμως η αλήθεια που εκήρυξε και έγραψε και δίδαξε εξακολουθεί και ακούεται. Αυτή η αλήθεια είναι το κεφάλαιο της πίστεως της Ελευθέρας Εκκλησίας που ο Μεταλινός και οι αφοσιωμένοι συνεργάτες του εγέννησαν και ανάθρεψαν. Πράγματι επί χρόνια πολλά εδίδασκε. Και σαν έφυγε άφησε στις καρδιές των πνευματικών του παιδιών μια πολύτιμη παρακαταθήκη θείων αληθιών για να τις φυλάξουν. Είναι η διδασκαλία του η θετική? Είναι οι ερμηνείες του από του Θεού το λόγο οι φωτισμένες? Είναι οι υγιένοντες λόγοι που ακούστηκαν από το στόμα του είτε στον άμβονα της Εκκλησίας, είτε στα γραφτά του, είτε στο Ελληνικό Ινστιτούτο της Βίβλου? Στο σχολείο αυτό επί χρόνια εκοπίαζε για να παραδώσει στους διαδόχους του τα δόγματα και τις διδαχές, ώστε και αυτοί με τη σειρά τους να τις παραδώσουν στους αυριανούς εργάτες. Ο Μεταλινός είχε ενόραση για το μέλλον του πνευματικού έργου της Εκκλησίας. Δεν εφρόντιζε μονάχα για το σήμερα. Η καρδιά του και η προσευχή του ήταν δοσμένες και στο αύριο. Τώρα πλέον, το πραγματικό μνημόσυνο για το πρόσωπο και το έργο του Κώστα Μεταλινού είναι να μείνουμε με άγιο πείσμα στην πνευματική διαθήκη που μας άφησε, αλλά και να μιμηθούμε την Αγία Ζωή που έζησε. Το πρόσωπο και το έργο του Μεταλινού μπορούν να παραβληθούν με μια πυραμίδα που οι πελώριες εξωτερικές διαστάσεις της προξενούν την ίδια ζωηρή εντύπωση που προξενούν και οι εσωτερικές σπηλιές της με τους κρυμμένους θησαυρούς. Κάποιοι από τους στενούς φίλους του Μεταλινού και συνεργάτες του μας δίνουν διάφορες πλευρές του προσώπου και της ζωής εκείνου του ανθρώπου του Θεού. Ο Βασίλης Βερέτσος, πρώην διευθυντής στο Υπουργείο Εξωτερικών και πνευματικό παιδί του Μεταλινού, θυμάται τον πνευματικό του πατέρα ως μία εκλεκτή ψυχή, η οποία με νόστιμους και παραστατικούς τρόπους εξύψωνε και επενούσε τον Θεό μέσω των έργων του στη δημιουργία. Έπαιξε το πόρκο κάγιες. Και το βλέπετε. Το καμάρωνε. Καμάρωνε το σχήμα του, το χρώμα του, τη γλυκύτητά του, την εσωτερική του δομή. Και το πήγαινε και το έτρωγε από τα χέρια του Θεού. Και έλεγε από τους αχαροκαστίων του Θεού. Έκοβε ένα πανσέ από τη γλάστρα του σπιτιού του. Και ο πανσές ήταν το αγαπημένο του, λόγω του αποχρώσεων που έχει.
το αγαπημένο του λουλούδι, το κοίταγε. Το περιγυριάζει το. Το μύριζε. Το φύλαγε και έλεγε, να χαρώ εσένα, το παντζέ δηλαδή, και εκείνο που σέκατε. Ο Θάνος Καρμπώνης βλέπει το Μεταλλινό κυρίως ως ικανότατον διδάσκαλον της χριστιανικής αληθείας, ο οποίος ορθοτομούσε τον Λόγο του Θεού και κυρίως στην αποκάλυψη του μεγαλείου του προσώπου του Χριστού. Τουλάχιστον για όλους εμάς οι μικροτέρους, οι οποίοι τον θεωρούσαμε δάσκαλό μας και τον θαυμάζαμε μέσα στην ψυχή μας φυσικά και θέλαμε τα βήματα του στην πίστη να ακολουθήσουμε, μας ήταν ένα φωτεινό παράδειγμα ορθοτομήσεως του Λόγου της Αληθείας. Ήθελε να εισέλθει, να λουστεί μέσα στα νάματα της πνευματικής ζωής και να φτάσει σε αυτά μπαίνοντας στην πηγή αυτών των αμάτων. Δεν του αρκούσε να διαβάσει από ένα δεύτερο χέρι ή τρίτο χέρι τις αλήθειες του Λόγου του Θεού. Τον βλέπουμε ακόμα να μελετάει και του άρεσε να μελετάει την Καινή Διαθήκη στο πρωτότυπο, διότι την χαιρότανε, διότι αυτή του απεκάλυπτε ακόμα περισσότερο το μεγαλείο του Χριστού μέσα στην καρδιά του και μέσα στο πνεύμα του. Ένας από τους πολλούς που ο Μεταλλινός εγέννησε δια του Ευαγγελίου είναι και ο Σπύρος Πορτινός. Η πρώτη επαφή του με τον Μεταλλινό ήταν μια λησμόνητη αλλά και μια σωτήρια πείρα. Η απλότηση του μεταφύλωσε. Τα λόγια του απευθυνόταν ευθέως αν βέλει στη δική μου την καρδιά. Τα επιχειρήματα του σύντομα με απόκλειψαν. Ακόμα θυμάμαι. Είναι αντιεπιστημονικών και ανέντινων, είπε, να πολεμάς μια θέση την οποία δεν γνωρίζεις. Αυτό ήταν για μένα. Γιατί σκύνοντας το κεφάλι ήμουν ενεργασμένος σε εκείνη την ώρα να κατέβω από τις επάρξεις εκείνες που νόμιζα πως στήριζαν τις θέσεις μου και τα αποδεικτικά αρνητικά μου στοιχεία. Και να ομολογήσω πως πολεμούσα ηρωνευόμουν στεκόμουν στην άλλη όχθη μια θέσεως που δεν την εγνώριζα. Στο τέλος θυμάμαι πρόσθεσε ένα μοναδικό ιστορικό πρόσωπο με αναμφισβήτητους τίτλους και ιστορικές εργαμινές σε αγαπάει και στην πρόσκληση αυτή της αγάπης του δεν έχεις δικαίωμα να αρνηθεί. Έμεινα καταλωμένο. Στο τέλος της ώρας στη συνήθειά του στην πόρτα του σφίξα το χέρι. Κύριε, του λέω, νόμιζα πως σήμερα το πρωί, κύριε, του λέω, όλα όσα είπατε θα λέγατε μόνο για μένα. Δεν μου μίλησε καθόλου. Χαμογέλασε. Ακούμπησε το δεξί του το χέρι απάνω στο νόμο μου και με χτύπησε. Ο Θεός να σου μιλήσει σήμερα. Ξαναγύρισα. Ήταν η Κυριακή που μου μίλησε ο Χριστός στη ζωή μου. Ήταν το κήρυγμα για μένα. Ήταν το πρωινό το δικό μου.